Η αστική ανθεκτικότητα, στην οποία προσδιορίζουμε και εδώ στο γραφείο, έχει να κάνει με τον τρόπο που ένα αστικό σύστημα μπορεί να διαχειριστεί, να αντιμετωπίσει, να προσαρμοστεί και να εξελιχθεί με οποιαδήποτε αβέβαιη κρίση ή χρόνια πίεση ή προκλήσεις μπορεί να αντιμετωπίσει στο μέλλον. Το Γραφείο Αστικής Ανθεκτικότητας, βασικός στόχος του είναι η υλοποίηση της στρατηγικής Θεσσαλονίκη 2030, όπου έχει θέσει 4 βασικούς στόχους, οι οποίοι αποτελούν και έναν οδηγό απέναντι στις προκλήσεις ή στις βασικές δραστηριότητες της πόλης. Πάνω σε αυτούς τους στόχους, οι οποίοι αποτελούν από διαχείριση απορριμμάτων, από την προσέγγιση στην γειτονιά, από τους ανθρώπους, την ίδια την κοινωνία της πόλης, πώς τους ενεργοποιούμε, πώς καθορίζουμε την δυναμικότητα, την νεολαία, τον εθελοντισμό, θέσεις εργασίας, οικονομία, επιχειρηματικότητα, οικονομική ανάπτυξη της πόλης, ποιοι είναι οι κλάδοι που μπορεί να δώσουν την ταυτότητα αυτής της πόλης. Όλες αυτές και φυσικά και ο θερμαϊκός κόλπος, αλλά και όλο αυτό το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής που έρχεται να ενσωματωθεί γιατί μπορεί να διακόψει τη λειτουργία της πόλης, όλα αυτά αποτελούν στοιχεία τα οποία θέτει μέσα στην ατζέντα η στρατηγική της ανθεκτικότητας και πάνω σε αυτά δουλεύει και το γραφείο. Στην ουσία, ο ορισμός που εμείς γνωρίζουμε σήμερα της ανθεκτικότητας είναι αυτός που έδωσε ο βιολόγος Crawford Holling, το 1973. Από εκεί και πέρα εντάσσεται μετά και στον κυρίαρχο λόγο, τέλος πάντων, στον αναπτυξιακό λόγο κτλ. Όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Είναι δηλαδή στην ουσία ένα εργαλείο το οποίο αναδύθηκε παράλληλα και με την ανάδυση του νεοφιλελευθερισμού. Και αυτό είναι επίσης σημαντικό να το σημειώσουμε. Και πολύ, πολύ σύντομα, ο Holling αυτό που κάνει είναι ότι στην ουσία επιχειρεί να απαντήσει στο περιβαλλοντικό ζήτημα το οποίο έχει αρχίσει ήδη να θεωρείται κεντρικό πρόβλημα στις αρχές της δεκαετίας του 70, να απαντήσει με έναν τρόπο που να μην είναι ενάντια στην συνεχιζόμενη ανάπτυξη. Δηλαδή, η περίοδος εκείνη ήταν μια περίοδος στην οποία έχει αρχίσει με το κλαμπ της Ρώμης και με άλλες μελέτες και έρευνες να περνάει η πρόταση ότι κάπως πρέπει να βάλουμε κάποια όρια στην ανάπτυξη, γιατί καταστρέφει το περιβάλλον. Ο Holling προσπάθησε να βρει μια εναλλακτική πρόταση, μια άλλη απάντηση σε αυτό, λέγοντας ότι εν τέλει εμάς μας ενδιαφέρει το σύστημα να μπορεί να διατηρείται ακόμα και αν δέχεται πιέσεις και κρίσεις και προκλήσεις, ας πούμε. Καταρχήν να πούμε ότι οι κρίσεις ορίζονται σαν ένα μεγάλο μη προγραμματισμένο γεγονός το οποίο θα διακαταράσει μία ισορροπία. Η πόλη είναι ένα δυναμικό σύστημα. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι κρίσεις δεν θα έχουμε. Κρίσεις θα έχουμε συνεχώς και τις έχουμε δει. Το ζήτημα της κλιματικής κρίσης, ας πούμε, της κλιματικής αλλαγής έχει δύο διαστάσεις. Έχει το ζήτημα της προσαρμογής, δηλαδή ένας δήμος, για παράδειγμα, μπορεί να εκπονήσει δράσεις και παρεμβάσεις για να προσαρμοστεί στην κλιματική αλλαγή και να αντιμετωπίσει τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής, και αυτό συνάδει πιο πολύ με την ανθεκτικότητα. Και επίσης ένα άλλο κομμάτι δράσεων είναι δράσεις μετριασμού, ώστε να μειώσει τη συμβολή του ως οργανισμός. Ως οργανισμός εννοώ, δεν εννοώ ως οργανισμός ως υπηρεσίες, εννοώ η πόλη ως οργανισμός να μειώσει τη συμβολή της στο φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής. Για κάθε οικονομική δραστηριότητα, είτε μιλάμε για πρωτογενή τομέα, είτε για μεταποίηση, για βιομηχανία, για τουρισμό, για υποδομές μέσα στις πόλεις, θα πρέπει καταρχήν στον σχεδιασμό των νέων έργων να λαμβάνεται υπόψη πάντα στην εξίσωση που χρειάζεται ο παράγοντας κλιματική αλλαγή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και επομένως, το περιφερειακό σχέδιο το οποίο το ολοκληρώσαμε πριν 3 χρόνια, φαίνεται μέσω σχέδιο ποιος φορέας πρέπει να κάνει τι ή να σχεδιάσει. Σε κάθε περίπτωση, το σημαντικότερο είναι να προλάβουμε καταστάσεις, γιατί η πρόληψη είναι αυτή
που σώζει ζωές, όπως αυτό που υλοποιήσαμε πριν λίγα χρόνια στο δυτικό παράκτιο μέτωπο, όπου θωρακίσαμε 18 χιλιόμετρα παραλιακού μετώπου από το Καλοχώρι μέχρι το Δέλτα του Αξίου με βράχια, έτσι ώστε να προστατέψουμε όχι μόνο από την άδο της θάλασσας, από τον ελεύθερο ακυματισμό όλο το παράκτιο ανάχωμα για να μην φτάσει η θάλασσα στην Εθνική Οδό. Η συμμετοχή του Δήμου στο δίκτυο των ανθεκτικών πόλεων και γενικά σε ό,τι αφορά όλες αυτές όλα αυτά τα προγράμματα που έχουν σχέση με την ουδετερότητα, με το θέμα της προστασίας του περιβάλλοντος είναι πολύ σημαντική. Έχει ξεκινήσει από το 2015, συνεχίζεται. Αυτή τη στιγμή συμμετέχουμε σε πάνω από 10 προγράμματα. Το γεγονός ότι ο Δήμος από μόνος του δεν θα καταφέρει πάρα πολλά πράγματα και ότι θα πρέπει να εμπλακούν και φορείς του δημοσίου, όπως παραδείγματος χάρη είναι η ΕΑΘ ή κάποιοι άλλοι φορείς, προκειμένου όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να φτάσουμε σε αυτό το επιθυμητό αποτέλεσμα, πιστεύω ότι το 2030 θα πάρει παράταση. Το θέμα είναι εμείς να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, τόσο ώστε η παράταση να είναι λιγότερο δυνατή. Υπάρχουν οι μελέτες που σήμερα εμείς ως Δημοτική Αρχή μπορούμε να ξεκινήσουμε και να προχωρήσουμε και είναι δεδομένο ότι θέλουμε οπωσδήποτε να προσαρμοστούμε και θέλουμε να ενισχύσουμε όλες αυτές τις κατευθύνσεις που μας οδηγούν στο να διαμορφώσουμε ένα περιβάλλον προστατευμένο από την κλιματική κρίση. Υπάρχουν όμως και οι μελέτες, τις οποίες εμείς σήμερα καλούμαστε να υλοποιήσουμε και οι οποίες κακώς, αλλά δυστυχώς όταν μια μελέτη έχει γίνει πριν από 10 χρόνια που δεν είχαμε ακόμα εμείς νιώσει τόσο έντονα το θέμα και δεν είχαμε αντιμετωπίσει τέτοια φαινόμενα, παρότι θα έπρεπε να το ξέρουμε, σήμερα επομένως καλούμαστε να υλοποιήσουμε κάποιες προτάσεις που γίνανε πριν από 10 χρόνια, που δεν πήραν υπόψη τους, που υπάρχουν ανάδοχοι, που υπάρχουν συμβάσεις υπογεγραμμένες και ή χάνουμε το έργο και πρέπει να ξεκινήσουμε εξ αρχής αφού αποζημιώσουμε τον ανάδοχο ή το υλοποιούμε. Σε όλες αυτές τις υλοποιήσεις, έστω και λίγο, κάνουμε την προσπάθειά μας τόσο ώστε να βελτιώσουμε τα δεδομένα αυτά. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι τα πλημμυρικά φαινόμενα θα δυσκολέψουν πάρα πολύ την πόλη μας τα επόμενα χρόνια, ιδιαίτερα τα πολύ μεγάλα και έντονα καιρικά φαινόμενα που είδαμε να συμβαίνουν σε άλλες περιοχές της χώρας μας ή και στην Ευρώπη. Πρέπει να θωρακιστεί επιπλέον η πόλη, γιατί όπως είπα, το ανάγλυφο της Θεσσαλονίκης έχει αλλάξει τα τελευταία 50 χρόνια. Δύσκολα βρίσκεις περιοχές που να έχουν χώμα, να έχουν παρανοί, να έχουν δέντρα, να έχουν τροφιτεύσεις. Έχει χτιστεί πραγματικά ό,τι υπάρχει περιμετρικά της πόλης και αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ τη συγκράτηση των νερών. Επομένως, μεγάλα έργα υποδομής, αντιπλημμυρικά έργα πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν, όπως και να εκμεταλλευτούμε κάθε ελεύθερο χώρο δημόσιο που έχουμε, να φυτευθεί, να πρασινίσει όσο περισσότερο γίνεται η πόλη και να τα φερόμαστε στα ρέματα σωστά, γιατί είναι αυτά τελικά τα οποία θα μας σώσουν σε μια περίπτωση έντονης βροχόπτωσης. Αν όμως μιλάμε για φαινόμενα τύπου Ντάνιελ, τύπου πλημμυρών στη Βαλένθια, θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Σε τέτοιες περιπτώσεις θα κινδυνεύσουμε. Στην πόλη όχι μόνο απολικές ζημιές, θα κινδυνεύσουν και ανθρώπινες ζωές. Αν έχουμε τέτοια έντονα καιρικά φαινόμενα, θα κατέβουν εκατομμύρια τόνοι νερού από το Σεϊξού, από την Ανοπόλη προς τη θάλασσα και δυστυχώς οι υποδομές οι οποίες υπάρχουν σήμερα δεν θα μπορούσαν να αντέξουν τέτοιους όγκους νερού. Αυτή τη στιγμή εκτελούνται έργα στη Θεσσαλονίκη για τα οποία έχει αποδειχτεί όχι μόνο από τους πολίτες με επιχειρήματα οι οποίοι δηλώνουν ότι δεν χρειάζονται αυτή τη στιγμή αυτά τα έργα, αλλά και επιστήμονες έχουν μιλήσει για αυτά τα έργα και έχουν τοποθετηθεί. Μιλάμε για έργα όπως το flyover, όπως η ΔΕΘ, όπως το πάρκο στις εκβολές του Ανθεμούντα, το τεχνολογικό πάρκο. Πολλά έργα τα οποία
κοστίζουν πάρα πολλά εκατομμύρια. Αυτά τα εκατομμύρια, αν τα μαζέψουμε, μπορεί να χρηματοδοτήσει όλο το πρόγραμμα της αντιπλημμυρικής θωράκισης της Θεσσαλονίκης. Δεν υπάρχει μία προσπάθεια για προτεραιοποίηση του ΠΕΣΠΑ και αυτό αφορά και τα έργα αλλά και τη χρηματοδότηση. Προτάσσονται έργα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Ολοκληρώσαμε ένα συγκεκριμένο σχέδιο πριν 5 χρόνια για το πώς πρέπει και τι έργα πρέπει να γίνουν για να μην έχουμε ατμοσφαιρική ρύπανση στο κέντρο της πόλης. Και είχαμε πει από τότε ότι αν δεν ολοκληρωθούν πολύ σημαντικά έργα υποδομής, η πόλη δυστυχώς δεν θα ανασάνει. Και είχαμε πει ότι αν δεν ολοκληρωθεί το μετρό, αν δεν αντικατασταθούν τα λεωφορεία από ηλεκτροκίνητα ή από άλλα καύσιμα που προσφέρουν λιγότερα καυσαέρια, και ότι αν δεν αντικατασταθούν όλοι οι καυστήρες, πέλετ, πετρελαίου ή ακόμα και ξυλόσωπες και τζάκια στην Άνω Πόλη από καυστήρες φυσικού αερίου, δυστυχώς θα αντιμετωπίζουμε τέτοια φαινόμενα. Στο θέμα της ριζοσμίας, η περιφέρεια δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Στο θέμα της ριζοσμίας όμως τι κάναμε? Πήραμε μία πρωτοβουλία. Να δούμε τελικά ποιος και τι φταίει. Εξασφαλίσαμε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στο τμήμα ατμοσφαιρικής ρύπανσης, ένα μηχάνημα προκειμένου να μετράει ρήπους και χημικές ενώσεις, ο οποίος εφήλει τη δυσοσμία. Κάναμε ένα πρόγραμμα ερευνητικό 18 μηνών που εμπλέξαμε και την τοπική κοινωνία και τον Δήμο Κορδελιού Ευόσμου και βρήκαμε 52 χημικές ενώσεις, στις οποίες οφείλει τη δυσοσμία. Τις ίδιες 52 χημικές ενώσεις βρήκαμε και στα δηληστήρια. Επομένως, εμείς όλα αυτά τα στοιχεία και την επιστημονική έρευνα τη στείλαμε στους αρμόδιους φορείς, στα Υπουργεία που είναι υπεύθυνοι για τις περιβαλλοντικές αδειοδοτήσεις όλων των μονάδων εκεί στα δυτικά, προκειμένου να ληφθούν τα μέτρα. Και θυμάστε ότι με την προηγούμενη κυβέρνηση είχαν δεσμευτεί και τα δηληστήρια και η κυβέρνηση που εποπτεύει τη λειτουργία τους να πάρθουν πολύ συγκεκριμένα μέτρα. Από τα μέτρα τα οποία είχαν τότε ανακοινωθεί, έχουν ολοκληρωθεί τα μισά και κάτι παραπάνω. Κάποια όμως δεν έχουν ολοκληρωθεί. Πέρσι που ξεκίνησε το flyover, είχαμε μια κατακόρυφη αύξηση των ορίων ατμοσφαιρικής τρύπανσης και δεν μιλάμε για ορεινά σωματίδια, μιλάμε για μονοξίδια και διοξίδια του αζότου, του άνθρακα, που οφείλονται στα καυσαέρια και μάλιστα είχαμε δει και αύξηση των ορίων αυτών στην Καλαμαριά, που μέχρι τότε δεν είχαμε ποτέ. Άρα, αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι όταν η πόλη άλλαξε συνήθειες και είχαμε ποτηλιαρίσματα για ώρες και πρωί και μεσημέρι, αυτό θα έχει αποτέλεσμα την αύξηση των ορίων των καυσαερίων στην πόλη. Παρακολουθούμε το φαινόμενο και τώρα που μπαίνουμε στο χειμώνα και αν το συγκρίνουμε με το περσινό, και φυσικά πολύ κρίσιμος παράγοντας και πραγματικά έχουμε και πολύ μεγάλη περιέργεια να δούμε τελικά πόσο θα ωφελήσει η λειτουργία του μετρό που είναι ηλεκτροκίνητο, πόσο θα ωφελήσει η μείωση της κίνησης στο κέντρο, πόσο θα ωφελήσει τελικά η αντικατάσταση των λεωφορείων του ΟΑΣΤ από τα συμβατικά στα ηλεκτροκίνητα. Πιστεύω ότι θα βελτιώσει την κατάσταση, αλλά επειδή έχουμε τις περσινές και τις προπέρσινες μετρήσεις, θα τις συγκρίνουμε με τις φετινές και του 2025 για να δούμε τελικά τι διαφοροποιήσεις είχαν και πώς τελικά έχουν επηρεάσει και έχουν βελτιώσει την ατμόσφαιρα της πόλης μας, που είναι φυσικά το τελικό ζητούμενο. Το flyover όταν κατασκευαστεί, όταν ολοκληρωθεί. Όταν κατασκευαστεί. Θα έχουν νέα αυτοκίνητα. Θα έχει τη δυνατότητα δηλαδή αυτή η πόλη να μπορεί να εξυπηρετεί πολύ παραπάνω αυτοκίνητα από ό,τι υπάρχουσα περιφερειακή οδός. Αυτό δεν βρίσκει. Ναι, πολύ περισσότερα. Δηλαδή είναι η περιφερειακή οδός και θα είναι το φωτοβολείο. Τα αυτοκίνητα τα οποία είναι να κάνουν τη διέλευση Ανατολή-Δύση από τον περιφερειακό υπάρχουν. Ο περιφερειακός μποτιλιάριζε και πριν την κατασκευή του flyover. Επιτρέψτε μου, γιατί εγώ τον κάνω αυτόν τον δρόμο κάθε μέρα. Από εδώ, Καλαμαριά, κάθε μέρα τον κάνω τον δρόμο. Επομένως, είναι ένας δρόμος που ήταν μποτιλιαρισμένος ούτως ή άλλως. Το flyover θα έρθει να βελτιώσει αυτή την κατάσταση, να μην υπάρχουν μποτιλιαρίσματα και να δώσει πλέον λωρίδες και καθ' ύψος και δεξιά και αριστερά, προκειμένου να βελτιωθεί αυτή η κατάσταση και να διέρχονται και λιγότερα αυτοκίνητα από το κέντρο που σήμερα δυστυχώς τα ζούμε. Άρα θα έρθει για να διευκολύνει μια κατάσταση,
να ελαφρύνει το κέντρο της πόλης από τη διαμπερή κίνηση ανατολικά προς δυτικά, άρα θα βελτιώσει την κατάσταση της ατμόσφαιρας και της κίνησης και του χρόνου που χρειάζεται ένας διερχόμενος, ένας επισκέπτης, ένας κάτοικος να πάει από ανατολικά προς τα δυτικά, και είτε μιλάμε για βαρέα οχήματα, είτε για απλά γεωταχή. Γιατί άλλους ρήπους εισφέρει ένα όχημα όταν κινείται με μια κανονική ροή και άλλο όταν μποτιλιάρει για μία ώρα στον περιφερειακό. Ζούμε σε μια περίοδο που έχουμε έντονα φαινόμενα και έντονα προβλήματα λόγω του flyover. Παρότι εγώ προσωπικά θα ήθελα πάρα πολύ να προωθήσουμε κάποια θέματα της βιώσιμης κινητικότητας, είμαστε εχμάλωτοι του εργοταξίου, το οποίο μας φέρνει όλα τα αυτοκίνητα στο κέντρο της πόλης. Και η χρήση του αυτοκινήτου, για τις πόλεις μας τουλάχιστον, έχει μόνο καταστροφικά αποτελέσματα, από όλες τις απόψεις. Τις κάνει μη βιώσιμες, τις κάνει στην καθημερινότητα να δημιουργούν πάρα πολλά προβλήματα. Εάν δεν καταφέρουμε να έχουμε μεγάλο δίκτυο μετρό και μεγάλο δίκτυο προαστιακού, είναι δεδομένο ότι η δημιουργία νέων δομών που διευκολύνουν το αυτοκίνητο θα μεγαλώσει το πρόβλημα και δεν θα μας δώσει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Βρήκαμε ένα σχέδιο, βρήκαμε μια σύμφωνη γνώμη από την προηγούμενη διοίκηση που είχε συμφωνήσει και είχε προχωρήσει επομένως ο σχεδιασμός της ανάπλασης, μια προσπάθεια βελτίωσης μας φάνηκε ότι ήταν για μας μονόδρομος, με δεδομένο ότι θα ήταν δύσκολο σήμερα να πούμε όχι σε κάτι που ο Δήμος συμφώνησε πριν από μερικά χρόνια και που προχώρησε σε αυτό το επίπεδο. Αυτό που επομένως κάναμε ήταν να μειώσουμε το δομημένο περιβάλλον, να βελτιώσουμε τις προδιαγραφές του πρασίνου, να αυξήσουμε τον αριθμό των δέντρων, να αφαιρέσουμε όποιο εμπόδιο, όποια περίφραξη υπήρχε γύρω από το μελλοντικό πάρκο, και ένας άλλος παράγοντας ήταν οπωσδήποτε οι χώροι πρασίνου να συντηρούνται από την ΔΕΘ, παρότι θα ήταν χώροι που θα ανήκουν αποκλειστικά στην πόλη και στους πολίτες της. Δεν μπορούμε να πούμε ότι η πόλη της Θεσσαλονίκης ή μάλλον όλες οι πόλεις έχουν ένα επίπεδο ανθεκτικότητας, άρα το φτάσαμε, τελείωσε, γιατί είναι δυναμική η λειτουργία μιας πόλης και οι κρίσεις είναι πολυεπίπεδες, πολύπλευρες, άρα δεν μπορούμε να ξέρουμε, ακόμα και αν είμαστε ανθεκτικοί σε ένα επίπεδο ή σε ένα πυλώνα, ας πούμε την οικονομία, μπορεί ακριβώς να έρθει μια κρίση η οποία να επηρεάσει και αυτόν τον πυλώνα. Στην ουσία, εργαλεία σαν την ανθεκτικότητα δεν αντιμετωπίζουν ποτέ τα αίτια. Αντιμετωπίζουν πάντα τα αποτελέσματα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει κάτι που έχει υλοποιηθεί σαν έργο τέτοιο που να μπορεί, ας πούμε, να αξιολογηθεί και ως τέτοιο. Και αυτό είναι ακριβώς, για να πάω πάλι ένα βήμα πιο πίσω, και το πρόβλημα τέτοιων προγραμμάτων. Δεν υπάρχει κανένας τρόπος αξιολόγησής τους στην ουσία. Εφαρμόζονται κάπως, αλλά εν τέλει δεν μπορούμε να πούμε αν όντως μια πόλη γίνεται πιο ανθεκτική ή λιγότερο ανθεκτική. Δεσμευτικές δεν μπορεί να είναι οι αποφάσεις ενός γραφείου, ενός Δήμου. Ο Δήμος παράγει ένα στρατηγικό σχεδιασμό και ένα επιχειρησιακό σχεδιασμό και τα εργαλεία τα οποία ανοίγει είναι ότι αυτός ο σχεδιασμός δεν γίνεται σε κλειστές πόρτες, δεν γίνεται από έναν οργανισμό, ούτε βάσει ενός νομοθετικού πλαισίου που ολοκληρώνεται, αλλά το ανοίγει στην πόλη για να φέρει και να συνδράμει και η ίδια η πόλη για
τις βασικές ανάγκες που μπορεί να έχουν. Ανάγκες που μπορεί να δεις από φορείς, από τους επιχειρηματίες, ανάγκες από οικονομικούς κλάδους, ανάγκες από την κοινωνία των πολιτών, ανάγκες όμως και από ακόμα και τη σχολική κοινότητα μπορεί να είναι διαφορετικές. Όλα αυτά πρέπει λοιπόν να συντάσσονται μέσα στο επιχειρησιακό και στρατηγικό σχέδιο της πόλης. Δεν είναι μια απάντηση που μπορεί να λυθεί έτσι σε ακαδημαϊκές συζητήσεις και στους ακαδημαϊκούς διαδρόμους. Είναι μια απάντηση ποια είναι τα τέλος πάντων θεωρητικά εργαλεία τα οποία μας βοηθάνε να φτιάξουμε μια εναλλακτική πρόταση. Δεν βγαίνουν μόνο από μια συζήτηση θεωρητική σε μαθηματικές εξισώσεις. Είναι στην ουσία εργαλεία τα οποία διαμορφώνουν τα κινήματα, διαμορφώνονται στην πράξη και διαμορφώνονται, αν θέλετε, από τα ίδια τα άτομα που δέχονται τις επιπτώσεις αυτών των πολιτικών. Με αυτή τη λογική, για μένα το πιο σημαντικό έτσι, που θεωρητικά, ας πούμε, μπόρεσα να μελετήσω, ήταν το να δούμε ότι εμείς, πέρα από το να οικειοποιούμαστε λέξεις οι οποίες έρχονται από το οπλοστάσιο, ας πούμε, του νεοφιλελευθερισμού, έχουμε πολύ περισσότερα να κερδίσουμε από το να δούμε τις δικές μας έννοιες που ιστορικά έχουν αναπτυχθεί ενάντια, όχι στην ανθεκτικότητα που είναι μια καινούργια έννοια, αλλά στο πλαίσιο σκέψης που γεννάει έννοιες σαν την ανθεκτικότητα. Δηλαδή σε ένα πλαίσιο σκέψης που κάθε φορά που έχουμε μια κρίση μας προτείνει να τη λύσουμε με τρόπο που να μην αλλάξει το σύστημα.